Πρωτίστως θα ήθελα να δούμε τι πληροφορίες έρχονται για το πόρισμα το οποίο εν τέλει πηγαίνει στη Βουλή. Είναι το πόρισμα της Τράπεζας της Ελλάδος και αφορά στον τρόπο που λειτουργούσε αλλά και στον τρόπο που χορηγούσε, δανειοδοτούσε, για να το πω πιο σωστά, όλα τα προηγούμενα χρόνια η Τράπεζα Αττικής, Βασίλη. Για να έχουμε μια γενική εικόνα, διαβάσω από το ρεπορτάζ του Γιάννη Παπαδογιάννη μόνο την αρχή που περιγράφει συνοπτικά είναι τι ακριβώς. Και ένα σημείο στο τέλος, πραγματικά. Αυτά τα δύο θέλουμε να δούμε. Που περιγράφει συνοπτικά τι γινόταν στην Τράπεζα Αττικής από το 2000 περίπου και μετά, μέχρι και σήμερα. Μεγάλα δάνεια σε εταιρείες φραγίδα. Θα σε διακόψω. Θα συνδεθούμε με τη Βουλή. Στο Βήμα βλέπουμε ότι είναι ο Υπουργός Επικρατείας. Ο κύριος Παπάς απαντά σε ερώτηση του κυρίου Φωτήλα. Αυτή τη στιγμή δεν έχει εκδοθεί η υπουργική απόφαση που του αποδίδει άδεια. Αυτό έχει και άλλες προϋποθέσεις. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι κύριοι τους οποίους υπερασπίζεστε αυτή τη στιγμή, εξασκώντας όλα τους τα νόμιμα δικαιώματα, έχουν καταθέσει ενστάσεις απέναντι στην απόφαση της Γενικής Γραμματείας για την ανακήρυξη των οριστικών υπερθεματιστών. Η Επιτροπή Ενστάσεων θα ασχοληθεί με αυτά. Θα πρέπει να καταβάλουν το τίμημα και όταν ολοκληρωθούν οι διαδικασίες, τότε θα τους αποδοθεί άδεια. Μάλιστα, είναι μάλιστα κύριε Υπουργέ. Δεν είναι αδειούχοι. Αν λοιπόν η διαδικασία, κύριε Υπουργέ, δεν έχει ολοκληρωθεί, διότι υπάρχουν ενστάσεις, και πράγματι, αν υπάρχουν ενστάσεις, δεν μπορεί να έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία. Όμως τότε γιατί η απόφαση της Γενικής Γραμματείας και η απόφαση των υπερθετών της Επιτροπής μιλάει για ολοκλήρωση της διαδικασίας? Επίσης, η αλήθεια είναι ότι εφόσον δεν ολοκληρώθηκε η διαδικασία, τότε το τίμημα των 246 εκατομμυρίων δεν είναι καθόλου δεδομένο, αφού όλα ακόμα εξετάζονται. Όμως ο κύριος Τσίπρας έσπευσε να πάει στη Θεσσαλονίκη να μοιράσει τα 246 εκατομμύρια πριν ακόμα, όπως εσείς είπατε, κλείσει οριστικά η διαδικασία διοδότησης. Και τελικά αποδείχθηκε ότι για μια ακόμη φορά πήγε να μοιράσει αέρα, όπως έχει συνηθίσει ο κύριος Τσίπρας να κάνει από τη Θεσσαλονίκη. Επίσης θα ήθελα μια απάντηση στο ερώτημα γιατί θέσατε προθεσμία 5 ημερών στην προκήρυξη για να ολοκληρωθεί η διαδικασία του πόθεν έσχες. Όταν ακόμα και η εταιρεία ορκωτών λογιστών Grant Thornton, που ήταν συμβουλός σας, είπε ότι ήταν αδύνατο να γίνει σε ένα τόσο μικρό διάστημα. Γιατί αυτή η βιασύνη? Γιατί 5 ημέρες? 27 χρόνια λέτε περιμένετε. Γιατί όχι 10 ή 20 ημέρες, ώστε να γίνει ένας πραγματικά ενδελεχής έλεγχος? Γιατί φοβάμαι ότι ο μοναδικός σκοπός ήταν να προλάβετε τη ΔΕΘ, να προλάβετε να πάει ο κύριος Τσίπρας στη Θεσσαλονίκη, αφού και να μοιράσει εκατομμύρια, αφού πρώτα βέβαια τα πολλαπλασίασε, σαν όπως ο Χριστός στους σάρκους με τα ψάρια. Διότι τα 246 εκατομμύρια δεν φτάναν ούτε για το 1/10 των μέτρων τα οποία εξήγηλε ο κύριος Τσίπρας. Όμως στην πορεία μας προέκυψαν γίδια, βοσκοτόπια, μας προέκυψε μια τράπεζα της Ελλάδος η οποία επιμένει δυστυχώς να κάνει τη δουλειά της και η οποία δεν δέχεται εκβιασμούς και όλα γύρισαν μπούμεραγκ. Κύριε Υπουργέ, κλείνω. Πολύ φοβάμαι ότι αυτή η ιστορία που πιστεύατε ότι μπορεί να σας δώσει και σας είχε δώσει το ηθικό πλεονέκτημα, γιατί οι προηγούμενοι, όλοι οι προηγούμενοι είναι υπόλογοι Και δεν δικαιούνται να ομιλούν. Αυτή η ιστορία θα είναι η δαμόκλια σπάθη σας. Αυτή η ιστορία θα είναι η ταφόπλακα της πρώτης φοράς αριστερά. Διότι πλέον ξεσκεπάζεται όλο το μεγαλείο της αριστερής διαπλοκής. Και μία συμβουλή. Τις περούκες που βρήκατε στην Αμερική, μην τις πετάξετε. Θα σας χρειαστούν όταν θα φέρετε νύχτα. Ευχαριστώ, κύριε Συνάδελφε, κύριε Υπουργέ. Στις μεταμφιέσεις εσείς είστε συνηθισμένος, κύριε Φωτήλα. Και δεν περίμενα να χρησιμοποιήσετε αυτό το άθλιο γεγονός και την άθλια επιλογή των καναλαρχών να στείλουν ανθρώπους μεταμφιεσμένους με περούκες για να με ακολουθούν στη Νέα Υόρκη για να κάνετε φτηνή αντιπολίτευση. Δεν κάνατε κριτική όμως στους καναλάρχες. Καμία. Ήρθατε εδώ να αστειευτείτε ότι θα πάρουμε εμείς την περούκα για να φύγουμε. Ντροπή επιτέλους. Μου κάνατε ερωτήσεις όλο τον προηγούμενο καιρό ότι είναι χαμηλό το τίμημα και χαμηλή η τιμή εκκίνησης. Βγαίνει αυτό το αστρονομικό ποσό και αντί να βάλετε όλη πλάτη για να εισπραχθεί και κάντε μας και κριτική για το που θα μοιραστεί. Προς Θεού. Ερχόμαστε εδώ και αντί για κοινοβουλευτικό έλεγχο ακούμε ξυπνάδες. Και δεν έχει και καμία πρωτοτυπία. Δηλαδή ειλικρινά στεναχωριέμαι, διότι κάποτε λέγαμε
ότι τα συμφέροντα έχουν συσπηρωθεί γύρω από το τάδε κόμμα. Τώρα δεν έχουμε αυτό. Τώρα έχουμε κόμματα τα οποία είναι ουρά στο συμφέροντο. Και αυτό είναι θλιβερό πραγματικά. Δηλαδή με λυπεί. Ειλικρινά μιλάω. Εγώ δεν έχω κουραστεί να ακούω το όνομά μου. Δεν κάνουμε διάλογο, κύριε συνάδελφε. Όλα ένα-ένα. Δεν έχει υπάρξει διαγωνισμός του δημοσίου που να έχει υποστεί αυτή τη βάσανο ελέγχου και αυτή τη δικαστική βάσανο. Διότι κάποιοι δικηγόροι, οι οποίοι προφανώς υποβάλλουν σχόλια κατά του Ματζουράνη, εδώ πέρα σε αυτή την αίθουσα, και μας λέτε και για το ήθος της αριστεράς, δεν θα σας βάλουμε εσάς να μας πείτε ποιο είναι το ήθος της αριστεράς. Ξέρουμε και το προστατεύουμε και το διαφυλάσσουμε, σε αντίθεση με άλλους. Αυτό επέτασε το ήθος το δικό μας, να εισπράξουμε τα 300 εκατομμύρια, κύριε Φωτήλα και κύριοι της αντιπολίτευσης και κύριοι καναλάρχες. Πάει ο ένας καναλάρχης, προσφέρει 13 εκατομμύρια ο κύριος Βαρδινογιάννης, λοιπόν, στο διαγωνισμό. Πώς περιμένει να γίνει υπερθεματιστής? Πάει ο κύριος Κοντομινάς, δεν πάει πουθενά στον τελικό, στη δεύτερη φάση. Γιατί να γίνει υπερθεματιστής? Ναι, ποιος έχει μασέλες? Όποιος έχει μασέλες θα αποδειχθεί, λοιπόν, κύριε Φωτήλα μου. Εσείς τι κάνετε εδώ μέσα? Κύριοι συνάδελφοι, είναι απολύτως... Είναι μια συγκεκριμένη διαδικασία αυτή η διαδικασία των ερωτήσεων. Δεν είναι διάλογος. Λοιπόν, παρακολουθήσαμε ένα απόσπασμα από τα όσα συμβαίνουν και λέγονται αυτή την ώρα στη Βουλή. Επαναλαμβάνω ότι ο Υπουργός Επικρατείας απαντά σε ερώτηση από τον βουλευτή του Ποταμιού, τον κύριο Φωτήλα. Σε πολύ λίγα λεπτά, επειδή πρέπει να πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα, θα επιστρέψουμε. Μαζί μας θα είναι η Ναντίν Χαρδαλιά, η οποία παρακολουθεί τη συζήτηση στη Βουλή, να μας δώσει όλο το ρεπορτάζ και να δούμε, όπως σας είπαμε και νωρίτερα, και το άρθρο που υπογράφει σήμερα ο Υπουργός Επικρατείας στην Εφημερίδα των Συντακτών. Μένουμε όπως είμαστε, επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.